Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό με τον Νίνη. Έβγαλε την μπάλα έξω. Ο Γκούμας κατημένη μπάλα. Τελείο Ιβάνς της έδωσε πολύ ύψος. Ο Μόρις πήρε την κεφαλιά. Δεν βγήκε καλά η μπάλα. Ένα σουτ. 2-0 από τον Νίνη. Ξανά από φάση κόρνερ. Ξεκινά το δεύτερο γκολ του Παναθηναϊκού στο 8. Ο Νίνης που το πανηγυρίζει. Εξωτερώθηκε από τον Εμπέντε. Εδώ ο Σαλπικίδης που είναι γρήγορος. Καλό σουτ είναι από τον Σαλπικίδη. Είναι ένα φοβερό γκολ. Φοβερό γκολ για τον Παναθηναϊκό στο 24. Ένα γκολ όνειρο από τον Δημήτρη Σαλπικίδη που δίνει διαστάσεις στο Νίνης. Ζητάει ο Ιβάνσιτς την άλλη πλευρά, τον είδε, καταπληκτική παλιά. Ο Ιβάνσιτς, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, 4-0 στο 66 από την καταπληκτική μεταβίβαση του Σωτήρη Νίνη. Μια ακόμα ατομική ενέργεια του Αντρέας Νίνης. Ζητάει ο Ιβάνσιτς την άλλη πλευρά, τον είδε, καταπληκτική παλιά. Ο Ιβάνσιτς, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, 4-0 στο 66 από την καταπληκτική μεταβίβαση του Σωτήρη Νίνη. Μια ακόμα ατομική ενέργεια του Αντρέας